Σήμερα θα μιλήσουμε για τις ταυτότητες, θα πούμε τι είναι ταυτότητα και θα αποδείξουμε τις 5 βασικές ταυτότητες που χρησιμοποιούμε στην τρίτη γυμνασίου. Ταυτότητα είναι μία ισότητα που ισχύει για κάθε τιμή των μεταβλητών της. Η πρώτη λοιπόν ταυτότητα που εμείς πρέπει να ξέρουμε και να την αποδεικνύουμε είναι πώς υψώνουμε ένα άθροισμα στο τετράγωνο, δηλαδή α συν β και όλο στο τετράγωνο. Εγώ δεν θα γράψω εδώ πέρα το ανάπτυγμά της, αλλά θα κάνουμε την απόδειξη και θα το βρούμε μαζί. Οπότε, ξεκινάω γράφοντας α συν β και όλο στο τετράγωνο, ίσον. Επειδή είναι στο τετράγωνο σημαίνει ότι η παρένθεση πολλαπλασιάζεται με τον εαυτό της, οπότε θα έχουμε α συν β επί α συν β. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα πολλαπλασιασμό δύο πολυονύμων, άρα πολλαπλασιάζουμε κάθε όρο του πρώτου πολυονύμου με κάθε όρο του δεύτερου πολυονύμου και αθροίζουμε τα γινόμενα που προκύπτουν. Ξεκινάμε λοιπόν να πολλαπλασιάσουμε το α με τον πρώτο όρο, με το α δηλαδή. Α επί α κάνει α στη δευτέρα. Το α με τον επόμενο όρο, με το β, α επί β κάνει αβ. Τελειώσαμε με το α. Παίρνουμε τώρα το β και κάνουμε το ίδιο. Το β το πολλαπλασιάζουμε με τον πρώτο όρο του δεύτερου πολυονύμου, β επί α λοιπόν. Το β με τον επόμενο όρο, β επί β κάνει β στη δευτέρα. Τώρα θα κάνουμε αναγωγή ομοιών όρων. Α τετράγωνο δεν υπάρχει παρακάτω, οπότε το γράφουμε. Έχουμε ένα αβ και αυτό κάνει αβ, οπότε 1 και άλλο 1, 2. αβ. Συν αυτό εδώ πέρα που έμεινε, το β τετράγωνο που δεν υπάρχει άλλο. Τώρα μπορούμε να έρθουμε εδώ πάνω και να συμπληρώσουμε την ταυτότητα, το ανάπτυγμα δηλαδή, οπότε θα έχουμε α στο τετράγωνο συν 2αβ συν β στο τετράγωνο. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη ταυτότητα. Τώρα θα αποδείξουμε τη δεύτερη ταυτότητα, η οποία λέει πώς υψώνουμε μία διαφορά στο τετράγωνο. Δεν γράφω και πάλι εδώ το ανάπτυγμα. Θα κάνουμε την ίδια δουλειά και θα δούμε πόσο κάνει. Λοιπόν, ξεκινάμε την απόδειξη. Α πλην β και όλο στο τετράγωνο είναι ίσον και πάλι α πλην β επί α πλην β. Τώρα εδώ και πάλι θα πολλαπλασιάσουμε το πρώτο πολυόνυμο με το δεύτερο, άρα θα πολλαπλασιάσουμε το α με το α που κάνει α επί α στη δευτέρα. Το α με τον επόμενο όρο, που εδώ πρέπει να προσέξουμε γιατί οι όροι είναι ετερόσιμοι, συν επί πλην κάνει πλην αβ. Τελειώσαμε με το α. Το β τώρα με το α, πλην επί συν κάνει πλην β α. Και τέλος, το μείον β με το μείον β, που πλην επί πλην κάνει συν β στη δευτέρα. Τώρα θα κάνουμε αναγωγή ομοιών όρων. Έχουμε α τετράγωνο εδώ, παρακάτω δεν έχουμε, οπότε το γράφουμε. Έχουμε εδώ πέρα μείον 1 αβ, μείον άλλο 1 αβ, κάνουν μείον 2 αβ και τέλος έχει μείνει και αυτό εδώ, το β τετράγωνο. Οπότε μπορούμε τώρα να έρθουμε εδώ πάνω και πάλι και να συμπληρώσουμε το ανάπτυγμα ότι είναι α τετράγωνο μείον 2αβ συν β στο τετράγωνο.
Τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη ταυτότητα, στην τρίτη, η οποία είναι αυτή που λέμε διαφορά τετραγώνων ή, αν θέλετε, άθροισμα επί διαφορά. Όταν έχουμε λοιπόν ένα άθροισμα α συν β, να το πολλαπλασιάσουμε με τη διαφορά α πλην β, τότε αυτό κάνει α στο τετράγωνο μείον β στο τετράγωνο. Γι' αυτό κιόλας, επειδή εδώ έχουμε τετράγωνα και εδώ διαφορά, η συγκεκριμένη ταυτότητα λέγεται και διαφορά τετραγώνων. Ας την αποδείξουμε. Ξεκινάμε από το πρώτο μέλος που έχουμε να κάνουμε πράξεις. Α συν β επί α πλην β, και πάλι το α θα πολλαπλασιαστεί με τον πρώτο όρο. Α επί α κάνει α στη δευτέρα. Το α με το δεύτερο όρο, και επειδή έχουμε συν επί πλην, κάνει πλην α β. Τελειώσαμε με το α, πάμε στο β. Β επί α συν β α, και τέλος το β με αυτό εδώ πέρα. Το β, επειδή έχουμε συν επί πλην, κάνει πλην β στη δευτέρα. Όμως εδώ παρατηρούμε ότι εδώ έχουμε μείον ένα αβ και εδώ έχουμε συν ένα αβ. Αντίθετη λοιπόν αυτοί οι δύο έχουν άθροισμα 0. Άρα τελικά το αποτέλεσμα είναι α τετράγωνο μείον β τετράγωνο, και είναι ακριβώς αυτό που είχαμε γράψει και από πριν. Αυτή λοιπόν είναι η τρίτη ταυτότητα. Τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε στην τέταρτη ταυτότητα, που αυτή μας λέει πώς μπορούμε να υψώσουμε ένα άθροισμα στην τρίτη. Έχουμε λοιπόν α συν β και όλο στην τρίτη. Ας ξεκινήσουμε την απόδειξη. Δεν γράφω το ανάπτυγμα, θα το δούμε, θα το συμπληρώσουμε μετά. Έχουμε λοιπόν α συν β και όλο στην τρίτη. Αυτό κάνει α συν β στην πρώτη, που δεν το γράφω καθόλου, επί α συν β στη δευτέρα. Πράγματι 1 εδώ και 2 εδώ κάνει το τρίτης. Ίσον τελικά. Το α συν β το αφήνω όπως είναι, ενώ από τις προηγούμενες ταυτότητες ξέρω ότι ένα άθροισμα στο τετράγωνο κάνει α τετράγωνο συν 2 α β συν β στο τετράγωνο. Τελικά αυτό, αν πολλαπλασιάσω αυτό το πολυώνυμο με τούτο, δηλαδή ξεκινάω το α με το α τετράγωνο κάνει α στην τρίτη, γιατί προσθέτω τους εκθέτες. Αυτό το α με τούτο κάνει α επί α πάλι α στη δευτέρα, οπότε θα είναι 2α στη δευτέρα β συν 2α στη δευτέρα επί β. Ξανά το α με τον επόμενο όρο, με τούτον, α β στη δευτέρα λοιπόν. Τέλειωσα με το α, το πολλαπλασίασα με όλους τους όρους του επόμενου πολυωνύμου, θα κάνω το ίδιο και με το β. Το β με τούτο κάνει συν β α στη δευτέρα. Το β με το επόμενο κάνει το β με το β κάνει β στη δευτέρα, οπότε θα είναι 2α β στη δευτέρα συν 2α β στη δευτέρα. Και το β με τον τελευταίο όρο, που είναι αυτός εδώ το β τετράγωνο. Οπότε β επί β τετράγωνο προσθέτουμε τους εκθέτες και θα έχουμε β, 1 έχει αυτός και 2 αυτός, β λοιπόν στην τρίτη. Τώρα θα κάνω αναγωγή ομοιών όρων. Α στην τρίτη δεν υπάρχει παρακάτω, το γράφω. Έχουμε εδώ πέρα 2α τετράγωνο β και αυτό είναι 1α τετράγωνο β. Οπότε θα έχουμε συνολικά 3α
τετράγωνο β. Επίσης, εδώ έχουμε ένα αβ τετράγωνο και δύο αβ τετράγωνο κάνουν 3 αβ τετράγωνο. Μας έμεινε εδώ στο τέλος και το β τρίτης. Οπότε μπορούμε τώρα να γράψουμε το ανάπτυγμα αυτής της ταυτότητας και έχουμε ότι το α συν β και όλο στην τρίτη, δηλαδή ο κύβος ενός αθροίσματος, είναι ίσος με α στην τρίτη συν 3α τετράγωνο β συν 3α β στο τετράγωνο, αυτό εδώ, συν β στην τρίτη. Τώρα μπορούμε να δούμε και την πέμπτη ταυτότητα που μας λέει πως μπορούμε να υψώσουμε στον κύβο μία διαφορά. Αντί δηλαδή εδώ συν θα έχουμε πλην. Α λοιπόν πλην β και όλο στην τρίτη. Αυτό θα σας πω ότι είναι ακριβώς το ίδιο, το ανάπτυγμα, μόνο που αλλάζουν τα πρόσημα ξεκινώντας συν το πρώτο, πλην το δεύτερο, συν το επόμενο, πλην το παρακάτω. Δηλαδή τα πρόσημα πάνε να αλλάξουν. Οπότε ξεκινάω α τρίτης, μετά μείον το επόμενο, 3 α τετράγωνο β, συν το παρακάτω, 3 α β τετράγωνο, συν β τρίτης. Ας προσπαθήσουμε να κάνουμε και αυτή εδώ την απόδειξη. Η απόδειξη αυτή είναι πάρα πολύ εύκολη. Το μόνο που θα προσέξουμε είναι να κάνουμε ακριβώς τα ίδια βήματα εδώ, όπως και εδώ, μόνο που θα πρέπει να προσέξουμε στα πρόσημα. Στους πολλαπλασιασμούς δηλαδή. Για να το κάνουμε και αυτό. Λοιπόν, ξεκινάω με το πρώτο μέλος. Α μείον β και όλο στην τρίτη. Αυτό όπως και πριν θα κάνει α μείον β στην πρώτη που δεν το γράφω επί α μείον β στο τετράγωνο. Όπως και προηγούμενα, αυτό εδώ πέρα είναι μια ταυτότητα. Οπότε αυτό θα κάνει α μείον β επί αυτό εδώ α τετράγωνο μείον 2αβ συν β τετράγωνο. Είναι η δεύτερη ταυτότητα που δείξαμε. Τώρα θα πολλαπλασιάσουμε αυτό το πολυώνυμο με τούτο. Το α λοιπόν θα το πολλαπλασιάσουμε με τον πρώτο όρο και έτσι θα έχουμε συν επί συν, δεν γράφω τίποτα, α στην τρίτη. Το α με τον επόμενο όρο, προσοχή στο πρόσημο, συν επί πλην κάνει πλην, α επί α κάνει α στη δευτέρα, άρα θα είναι 2α στη δευτέρα β. Αυτό με τον επόμενο όρο που είναι συν επί συν α β στη δευτέρα. Τελειώσαμε το α, πάμε τώρα με το β. Το β με αυτό, τα πρόσημα είναι πλην επί συν πλην, β α στη δευτέρα. Το επόμενο θα πολλαπλασιαστεί με το μείον β, οπότε πλην επί πλην κάνει συν, το β με το β κάνει β στη δευτέρα, οπότε θα έχουμε 2α β στη δευτέρα. 2α β στη δευτέρα. Και με το τελευταίο τώρα, πλην επί συν πλην, β επί β στη δευτέρα, προσθέτουμε στους εκθέτες, 1 και 2 κάνει 3, οπότε β στην τρίτη. Κάνουμε τώρα αναγωγή ομοιονόρων. Α τρίτης δεν υπάρχει παρακάτω. Το γράφουμε. Εδώ έχουμε μείον 2α τετράγωνο β, μείον άλλο ένα α τετράγωνο β. Δεν έχει σημασία η σειρά που δεν είναι ίδια. Οπότε κάνουν μείον 3. Α τετράγωνο β. Επίσης, αυτό εδώ είναι ένα αβ τετράγωνο και άλλα δύο αβ τετράγωνο κάνουν συν 3 α
β στο τετράγωνο. Και μας έμεινε και το μείον β στην τρίτη που δεν υπάρχει άλλο. Παρατηρούμε ότι αυτό ακριβώς είναι τούτο που θέλαμε να αποδείξουμε. Θα γράψουμε τα αναπτύγματα όλων των ταυτοτήτων εδώ μαζεμένα. Η πρώτη ταυτότητα, η α συν β γέλος στο τετράγωνο, έχει ανάπτυγμα α στο τετράγωνο συν 2αβ συν β στο τετράγωνο. Η δεύτερη, η α μείον β γέλος στο τετράγωνο, έχει ανάπτυγμα α τετράγωνο, προσοχή, μείον 2αβ συν β στο τετράγωνο. Η τρίτη ταυτότητα, η διαφορά τετραγώνων, το λέει και το όνομά της, είναι α στο τετράγωνο μείον β στο τετράγωνο. Είναι μία διαφορά τετραγώνων. Η επόμενη ταυτότητα, ο κύβος αθροίσματος, έχει ανάπτυγμα α στην τρίτη συν 3α τετράγωνο β συν 3α β στο τετράγωνο συν β στην τρίτη. Και η τελευταία, ο κύβος μιας διαφοράς, είναι ίσος με α στην τρίτη μείον 3α τετράγωνο β συν 3α β τετράγωνο μείον β στην τρίτη. Παρατηρήσεις είναι οι εξής, ότι αυτές οι δύο ταυτότητες διαφέρουν μόνο στα πρόσημα. Συγκεκριμένα αυτή εδώ τα πρόσημά της είναι όλα συν, ενώ σε αυτήν πάνε να αλλάξει, δηλαδή συν, πλην. Επίσης αυτές εδώ οι δύο ταυτότητες διαφέρουν μόνο στα πρόσημα. Σε αυτήν εδώ είναι τα πρόσημα όλα συν, ενώ και σε αυτήν εδώ τα πρόσημα πάνε να αλλάξει, δηλαδή συν, πλην, συν. Αυτά ήθελα να σας πω για τις ταυτότητες και τις αποδείξεις τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Γεια σας.